Είμαι ο Παντελής Πουλάκης, ειδικεύομαι σε συστήματα ρομποτικής για πλανητική εξερεύνηση και είμαι υπεύθυνος για ένα από τα project του Mars Sample Return Campaign, το οποίο είναι μια διεθνή συνεργασία της ESA και την NASA να φέρει δείγματα πίσω από τον Άρη για πρώτη φορά. Εδώ βρισκόμαστε στο Planetary Robotics Lab του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, όπου κάνουμε την έρευνα και την τεχνολογική έρευνα και εξέλιξη συστημάτων ρομποτικής για πλανητική εξερεύνηση, για orbital robotics και όλα τα συστήματα που μπορούμε να χρειαστούμε σε διαστημικές αποστολές. Έχουμε βάλει τις μπότες και είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε σε μια προσομοίωση του Άρη. Σωστά? Είμαστε οι πρώτοι που θα περπατήσουμε στον Άρη. Είμαστε οι πρώτοι που θα περπατήσουμε στον Άρη. Κάπως έτσι λοιπόν είναι ο Άρης. Ο Άρης είναι ένας πλανήτης που είναι ξηρός και άνυδρος αυτή τη στιγμή και σε ετήσια βάση έχει ένα φαινόμενο το οποίο λέγεται dust storms. Υπάρχει μια περίοδο, μια εποχή στην οποία υπάρχουν πολύ υψηλοί άνεμοι μεγάλης ταχύτητας και σηκώνουν πάρα πολύ από τη σκόνη που υπάρχει στο έδαφος, τη διαχέουν στην ατμόσφαιρα και όταν τελειώνουν τα dust storms αυτή η σκόνη παραμένει στην ατμόσφαιρα και ορείται και σιγά σιγά κατακάθεται. Αυτή η διαδικασία μεταφέρει σκόνη και πούδρα σε μεγάλες αποστάσεις και αυτό μπορεί να συμβεί σε πολλά σημεία που υπάρχουν τρύπες, υπάρχουν ανοίγματα να κατακάθεται και να δημιουργεί αυτά που λέμε wind shadows, τα οποία είναι παγίδες για τα rover να κινητοποιηθούν. Και το άλλο φαινόμενο είναι ότι όλοι οι μηχανισμοί και τα solar panels γεμίζουν με σκόνη όσο περνάει ο καιρός, με αυτή την πούδρα πάνω και χαμηλώνει η αποδοτικότητά τους, οπότε τελικά τα ρομπότ που στέλνουμε στον Άρη έχουν όλο και λιγότερη ενέργεια για να λειτουργήσουν. Και αυτά είναι φαινόμενα τα οποία πρέπει να τα λάβουμε υπόψη στη διαδικασία σχεδίασης των ρομπότ σε σχέση με την αποστολή που θέλουμε να κάνουμε και τη διάρκεια ζωής. Τι βλέπουμε εδώ? Αυτό που βλέπουμε είναι ένα προς ένα μοντέλο, το ExoMars Rosalind Franklin Rover. Σκοπός αυτής της αποστολής είναι να κάνει λεπτομερή εξερεύνηση για biosignatures στον Άρη. Τα biosignatures είναι δείγματα, βιοδείγματα στο υπέδαφος του Άρη για να μπορούμε να εξερευνήσουμε αν ποτέ ζωή ξεκίνησε στον Άρη, αν εξελίχθηκε ή ακόμα και αν στο υπέδαφος μπορεί να υπάρχει ακόμα. Γι' αυτό κιόλας το βασικό στοιχείο αυτής της αποστολής είναι αυτό το τρυπάνι. Αυτό το τρυπάνι είναι μια καινοτομία ευρωπαϊκή για να μπορεί να φτάσει να πάρει δείγματα το rover 2 μέτρα κάτω από το υπέδαφος. Όλες οι αποστολές που έχουν προστατευτεί τώρα μέχρι αυτή τη στιγμή στον Άρη έχουν πάει το πολύ 30 εκατοστά στο υπέδαφος. Και αυτή θα είναι η πρώτη που θα εξερευνήσει σε μεγάλο βάθος. Και ο λόγος που θέλουμε να πάμε σε βάθος είναι διότι ο Άρης περίπου 4 δισεκατομμύρια χρόνια πριν είχε υγρό νερό, είχε ποτάμια, είχε μια ατμόσφαιρα πολύ παρόμοια με της Γης. Τη στιγμή που ξεκίνησε η ζωή στη Γη, ο Άρης και η Γη ήταν πάρα πολύ παρόμοιοι πλανήτες. Οπότε οι επιστήμονες έχουν τη θεωρία ότι οι ίδιοι μηχανισμοί που ξεκίνησαν τη ζωή στη Γη μπορεί να είναι ενεργοί και στον Άρη. Οπότε, αλλά αυτή τη στιγμή, εφόσον ο Άρης είναι πλέον ένας άνυδρος πλανήτης και έχει χάσει και το μαγνητικό του πεδίο, βομβαρδίζεται από κοσμική ακτινοβολία. Οπότε, ό,τι υπάρχει στην επιφάνεια αυτή τη στιγμή, αν υπήρχε κάποιο δείγμα ζωής ή κάποιο biosignature, θα έχει εξαφανιστεί. Για να μπορεί να εξερευνήσει κάποιος, να βρει αυτά πιθανά biosignature, πρέπει να πάει τουλάχιστον κάτω από 1,5 μέτρο. Οπότε αυτό το rover θα φτάσει στα 2 μέτρα και θα μπορεί να εξερευνήσει σε διάφορα σημεία στο landing site που έχουμε επιλέξει, να αναλύσει αυτά τα δείγματα που θα φέρει στην επιφάνεια. Όταν το τρυπάνι θα φέρει τα δείγματα στην επιφάνεια, από εδώ θα βγαίνει ένα μικρό σιρτάρι να τα παραλάβει και τα 2 τρίτα του rover που βλέπουμε εδώ έχουν πάρα πολύ λεπτομερή επιστημονικά όργανα, τα οποία έχουν πάρα πολύ μεγάλη ακρίβεια να μπορούν να αναλύσουν αυτά τα δείγματα, να τα σπάσουν, να τα ζεστάνουν, να βγουν διάφορα αέρια, ούτως ώστε να μπορούν να γίνει μια χημική ανάλυση και να δούνε από τι αποτελούνται αυτά τα δείγματα. Δηλαδή, στην ουσία, αυτό το rover είναι ένα τεράστιο, πολύ εξελιγμένο βιοεργαστήριο. Και μια από τις μεγάλες προκλήσεις να κατασκευαστεί αυτό το rover και να γίνει το τελικό assembly και integration, να πραγματοποιηθεί, είναι ότι πρέπει να είναι τόσο αποστηρωμένο και τόσο καθαρό, ούτως ώστε να μην φέρουμε καθόλου δείγματα ζωής από τη Γη.
Το κομμάτι στο οποίο εργάστηκα εγώ στην αποστολή ήταν στο σχεδιασμό και την υλοποίηση του συστήματος κίνησης. Εδώ βλέπουμε το rover αυτό έχει ένα ευρωπαϊκό innovation για το σύστημα κίνησης, αυτό που λέμε triple boogie, τριπλή ανάρτηση, ανεξάρτητο, που έχει 6 τροχούς και όλοι οι τροχοί μπορούν να οδηγηθούν και να στρίψουν αυτόνομα. Οπότε μπορεί να κάνει πολύ πολύπλοκες μανούβρες και μπορεί να κάνει να ακολουθήσει μια πολύ ακριβή τροχιά με το σύστημα της αυτόματης οδήγησης που έχει πάνω. Ένα άλλο πολύ ενδιαφέρον κομμάτι είναι ότι κάθε βραχίωνας εδώ σε αυτό το σημείο έχει και αυτός ανεξάρτητη κίνηση, οπότε έχει άλλες 6 βαθμούς ελευθερίας και μπορεί αυτό το rover όσο γυρνάει τους τροχούς να κουνάει και τα πόδια του και να κάνει μια κίνηση σαν έντομο. Αυτό το ονομάζουμε wheel walking και του επιτρέπει να ανέβει σε πάρα πολύ απότομες πλαγιές και να μπορεί να περάσει πάρα πολύ μαλακά εδάφη. Οπότε αντί να βουλιάξει, στην ουσία μπορεί να βγει από πάρα πολύ επικίνδυνες παγίδες, στις οποίες τα rover που είχαν πάει παλιά στον Άρη αντιμετώπισαν πολλά προβλήματα.